Say you're the head of the Sinaloa cartel. Who can you trust to track your stolen cash? He's capable of coming in cold, uncooking years of books, and getting out alive. Imagine the secrets this guy has. Who are you? Can our son lead a normal life? Define normal. Στις 22 Οκτωβρίου κυκλοφόρησε για πρώτη φορά στην Ελλάδα η νέα ταινία του Γκάβιν Οκόνορ και του Μπεν Αφλεκ, Ο Λογιστής. Στην ταινία, ο Μπεν Αφλεκ τυποδίεται τον Κρίστιαν Γκούλφ, έναν ευφιέστατο λογιστή, ο οποίος μισθώνεται κυρίως από έμπορους ναρκωτικών και μαφιόζους για να τους μαγειρεύει τα λογιστικά βιβλία. Ενώ εκτός από τον Μπεν Αφλεκ πρωταγωνιστούν και η Άννα Κέντρικ, ο J.K. Simmons και ο Σέιν. Μια μεγάλη διαφορά που παρουσιάζει ο λογιστής από τις υπόλοιπες περιπέτειες του Hollywood έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο πρωταγωνιστής είναι αυτιστικός, και αυτό μας δίνει την τέλεια αφορμή για να πούμε μερικά βασικά πράγματα για τη συγκεκριμένη πάθηση. Καταρχάς, ο αυτισμός είναι μια ισόβια πάθηση. Κάτι που σημαίνει ότι αν κάποιος διαγωνιστεί με αυτισμό, τότε θα το έχει την υπόλοιπη του ζωή. Κατά δεύτερον, ο αυτισμός φαίνεται να προσβάλλει κυρίως στους άντρες. Οι έρευνες δείχνουν ότι για κάθε μία γυναίκα με αυτισμό αντιστοιχούν 4 άντρες. Τρίτον, ακόμα και σήμερα κανείς δεν ξέρει τι ακριβώς προκαλεί τη συγκεκριμένη πάθηση, και δεν υπάρχει τίποτα που να αποδεικνύει ότι τα εμβόλια προκαλούν αυτισμό. Τέλος, δεν υπάρχει καμία θεραπεία για τον αυτισμό και όλα εξαρτώνται από το πόσο γρήγορα θα γίνει η διάγνωση και τι εκπαίδευση θα λάβει το παιδί. Τώρα, αντιθέτως με αυτό που πολλοί μπορεί να νομίζετε, τα παιδιά με αυτισμό έχουν νοητική καθυστέρηση πολύ μικρού βαθμού ή και καθόλου. Αντιθέτως, συνήθως έχουν κανονική ή υψηλή νοημοσύνη, με μερικά παιδιά μάλιστα να παρουσιάζουν και ευφυΐα, η οποία όμως είναι επικεντρωμένη σε συγκεκριμένους τομείς που ενδιαφέρουν το παιδί. Αυτό ουσιαστικά σημαίνει ότι τα παιδιά με αυτισμό δεν έχουν διανοητική καθυστέρηση, παρόλα αυτά έχουν τεράστια προβλήματα επικοινωνίας λόγω της πάθησής τους και προβλήματα συμπεριφοράς. Όπως όλοι μας, θέλουν και αυτά να επικοινωνούν με άλλα άτομα και να συνάπτουν σχέσεις είτε φιλικές είτε ρομαντικές. Στην Ελλάδα, και όχι μόνο, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Οι περισσότεροι από εμάς δεν ξέρουμε τα βασικά για τη συγκεκριμένη πάθηση, πόσο μάλλον το πώς να συμπεριφερθούμε μπροστά σε μια τέτοια κατάσταση. Λόγω δουλειάς, μπορεί να μην έχω συναναστραφεί με κάποιο αυτιστικό παιδί, παρόλα αυτά έχω δει αρκετά παιδιά που πάσχουν από απλές παθήσεις όπως δυσλεξία μέχρι και με πιο σοβαρά προβλήματα συμπεριφοράς. Και δυστυχώς στο 90% των περιπτώσεων η στάση των γονιών είναι «δεν τρέχει τίποτα, το παιδί μια χαρά είναι» και «shoot μη το μάθουν οι γείτονες και μας κοροϊδεύουν». Και πόσο να μην είναι αυτή η αντιμετώπιση, καθώς συγκεκριμένα για τον αυτισμό η Ελληνική Εταιρεία Προστασίας Αυτιστικών Ατόμων αναφέρει πως: πρώτον, στη χώρα μας τα αυτιστικά παιδιά είναι εγκατελειμμένα στους γονείς τους και ύστερα από αυτούς σε ασυλικά ιδρύματα ή και σε συνθήκες διαβίωσης που δεν έχουν ερευνηθεί ποτέ. Και δεύτερον, η Ελλάδα είναι η πιο καθυστερημένη από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καμία έκπληξη εδώ, όσον αφορά την παροχή υπηρεσιών διάγνωσης, υγείας, εκπαίδευσης, ημερήσιας απασχόλησης και προστατευμένης διαβίωσης σε άτομα με αυτισμό. Γενικότερα, το συνηθισμένο είναι να αφαιρόμαστε τα παιδιά με αυτισμό με λύπηση. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι λάθος. Γιατί σε αντίθεση με τα παιδιά με διανοητική καθυστέρηση, τα αυτιστικά παιδιά με σωστή εκπαίδευση και φροντίδα μπορούν να ζήσουν μια φυσιολογική ζωή. Να μην ξεχνάμε πως αυτισμό έχει και ο Tim Burton, η Susan Boyle, ο Dan Aykroyd, η Courtney Love, ο James Durbin, ο Stanley Kubrick, ενώ κατά πάσα πιθανότητα αυτισμό έχει και ο Einstein, ο Mozart, ο Νεύτωνας, ο Μικελάντζελο, ακόμα και ο Bill Gates. Καλές ταινίες στις οποίες πρωταγωνιστούν άτομα με αυτισμό είναι το Rain Man με τους Dustin Hoffman και Tom Cruise, το My Name is Khan και το Po. Ελπίζουμε να βρήκατε αυτό το mini αφιέρωμα στον αυτισμό ενδιαφέρον. Αν σας άρεσε το βίντεο, τότε μπορείτε να μας στηρίξετε με ένα subscribe. Από εμάς το Λεμπακούρ, καλή συνέχεια.